Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνταξιδιώτες, καλωσορίσατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Ambient Passport. Σήμερα συνεχίζουμε το ταξίδι μας στο γράμμα Α και προσγειωνόμαστε στη Βόρεια Αφρική, στη μεγαλύτερη σε έκταση χώρα ολόκληρης της Υπήρου. Σε έναν τόπο όπου η Μεσογειακή Άβρα συναντά την αχανή απεραντοσύνη της ερήμου. Οι αρχαίοι πολιτισμοί αφήνουν το αποτύπωμά τους πάνω στην πέτρα και στην άμμο. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην Αλγερία. Το τοπίο της Αλγερίας χωρίζεται σε δύο διαφορετικούς κόσμους. Στα βόρεια, η πρωτεύουσα, το Αλγέρι, η Λευκή Πόλη, αγναντεύει τη Μεσόγειο με την απικιακή αρχιτεκτονική να συνυπάρχει με τα στενά δαδαλώδη σοκάκια της ιστορικής Κάσμπα. Όμως, προχωρώντας προς τον νότο, η Μεσόγειος παραδίδει τη σκητάλη στην απόλυτη κυρίαρχο, τη Σαχάρα, η οποία καλύπτει πάνω από το 80% της χώρας. Εκεί ορθώνεται το οροπέδιο Τασιλή Νατζέρ, ένα απόκοσμο σεληνιακό τοπίο από διαβρωμένους βράχους, αμόλοφους και φαράγγια, όπου ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Η Αλγερία είναι ένας τόπος γεμάτος καλά κρυμμένα μυστικά. Στην καρδιά του Τασιλή, πάνω από τους γυμνούς βράχους, βρίσκονται περισσότερες από 15.000 αρχαίες βραχογραφίες και χαράγματα. Χρονολογούνται έως και 10.000 χρόνια πίσω και απεικονίζουν ελέφαντες, καμιλοπαρδάλεις και άλλα ζώα που σήμερα δεν θα μπορούσαν να επιβιώσουν σε αυτό το άνυδρο τοπίο. Οι παραστάσεις αυτές μαρτυρούν ότι η περιοχή είχε κάποτε πολύ πιο υγρό κλίμα, με πλούσια βλάστηση και διαφορετική πανίδα. Στην έρημο ζουν όμως και οι Τουαρέγ, οι περίφημοι μπλε άνθρωποι της Σαχάρας. Μέσα από την πολιτισμική τους παράδοση, αλλά και την επιρροή των blues και της ηλεκτρικής κιθάρας, αναπτύχθηκε το σύγχρονο Desert Blues. Ένας χαρακτηριστικός ήχος της Σαχάρας με υπνοτιστικούς και ταξιδιάρικους ρυθμούς. Και μία πρόσμενη ιστορική λεπτομέρεια. Η Αλγερία φιλοξενεί μερικά από τα σημαντικότερα κατάλοιπα ρωμαϊκών πόλεων στη Βόρεια Αφρική. Ανάμεσά τους βρίσκεται η αρχαία Τιμγκάντ, που ανακαλύφθηκε τον 19ο αιώνα, θαμμένη στην άμμο, διατηρώντας εντυπωσιακά τη ρωμαϊκή ρημοτομία της. Μια χώρα που μοιάζει να κρατά ακόμη πολλά από τα τοπία και τις ιστορίες της μακριά από τον μαζικό τουρισμό, διατηρώντας μια αυθεντική ανεπιτίδευτη μυσταγωγία ανάμεσα στη θάλασσα και την άμμο. Αυτή ήταν η Αλγερία. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο του Ambient Passport, για τη συνέχεια του ταξιδιού μας στον κόσμο. Μέχρι τότε μπορείτε να κάνετε εγγραφή σε αυτό το podcast, ώστε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα επεισόδια τη στιγμή που αυτά δημοσιεύονται. Είμαι ο Δανίλ Μανολίδης και σας ευχαριστώ που ταξιδεύουμε μαζί.